Γεια σας, σήμερα θα σας δείξω πώς θα πλύνουμε το αυτοκίνητο. Βλέπουμε την κατάσταση στο οποίο είναι το χρώμα. Καθώς και οι ζάντες, καθίσεις από τις σκόνες από τα ταγκάκια. Και πάντα ξεκινάμε από τις ζάντες, καθότι είναι πιο βρώμικες και πρέπει να καθαρίσουμε πρώτα αυτές. Εδώ έχουμε το κουβά με το νερό, εδώ βλέπετε κάποιες βούρτσες. Θα προσθέσω λίγο σαμπάν στο αυτοκίνητο για να λιπαίνεται καλύτερα. Σε εδώ ερχόμαστε στη βρύση για να αναδεχτεί. Δημιουργείται έτσι μια ωραία σαπουνάδα που είναι οι βούτσες μας. Αρχικά βρέχουμε τη ζάντα με λίγο σαπουνόνερο. Για να μαλακώσει και να βγει άστημα. Και κατόπιν παίρνουμε το καθαριστικό ζαντόν. Εγώ έχω πάρει χύμα, το έχω βάλει εδώ σε ένα μπουκάλι και ψεκάζουμε τη ζάντα. Περιμένουμε λίγη ώρα να δράσει το υλικό για να ξεπληθεί, για να μαλακώσει το μια και να αρχίσει να φεύγει. Βλέπετε αρχίζει να αλλάζει το χρώμα του, να απομακρύνει την βροχιά. Περάσει λίγη ώρα. Ερχόμαστε, βάζουμε τη βούρτσα μας, μία είναι αυτή που θα τη χρησιμοποιήσω για να τη βάλω να καθαρίσω μέσα στη ζυφλομιά. Και για να λιπανθεί και να δεν βγουν λίγοι πολλές ζαντζουνιές, τη βρέχουμε, ξεκινάμε από πάνω και συνεχίζουμε σιγά σιγά. Αφού τελειώσαμε από μέσα, βλέπουμε ότι έχει αρκετή βρωμιά. Ακολούθως παίρνουμε μια βούρτσα που είναι για την εξωτερική επιφάνεια του ζαντών, που είναι πιο μαλακή, όπως θα δούμε και εδώ, και θα συνεχίσουμε να καθαρίζουμε κατά αυτόν τον τρόπο μέσα και στο πρόσωπο της ζάντας. Ακολούθως παίρνουμε μια λίγο πιο σκληρή βούρτσα και κάνουμε την επιφάνεια του ελαστικού να καθαρίσει και αυτό από τις βρωμιές. Βλέπουμε εδώ πόσο βρωμικό είναι. Καθώς και μέσα στους στόχους.
Αφού τελειώσουμε, ξεπλένουμε τη ζάντα. Αφού έχουμε ξεπλύνει, κατά αυτόν τον τρόπο συνεχίζουμε και στις υπόλοιπες θέσεις της ζάντας. Μετά, αφού πλύνουμε και το υπόλοιπο αυτοκίνητο, θα ξαναρίξουμε λίγο καθαριστικό για να φύγουν τελείως όλες οι βρωμιές και θα καθαρίσουμε και θα τις σκουπίσουμε με ένα πανάκι μικροενών καθώς και όλο το αυτοκίνητο. Αυτό να ξεπλύνουμε το αυτοκίνητο. Αφού τελειώσουμε το ξέπλυμα του αυτοκινήτου, να φύγουν τα πολλά, θα χρησιμοποιήσουμε τη μέθοδο 2 buckets, στην οποία χρησιμοποιούμε δύο κουβάδες. Έναν έχουμε το σαπουνό νερό μας μαζί με το σφουγγάρι, το οποίο θα πλύνουμε, θα ξεπλύνουμε το αυτοκίνητο. Κατόπιν ερχόμαστε πρώτα στο κουβάτο το σκέτο νερό, θα ξεπλύνουμε το σφουγγάρι από τις βρονιές και τις επικαθίσεις και κατόπιν θα το ξαναβάζουμε εδώ μέσα για να μπορεί να είναι καθαρό, να πάρει τη σαπουνάδα και να μην δημιουργήσουμε γρατζουνιές στο αυτοκίνητο. Πάμε να δούμε τώρα. Πλένουμε και ξεκινάμε πάντα από πάνω προς τα κάτω με ευθείες κινήσεις, οριζόντιες κινήσεις προς μία κατεύθυνση, όχι κυκλικές γιατί δημιουργούμε γρατζουνιές.
Αφού τελειώσουμε, παίρνουμε το σουγκάρι, το βάζουμε στο κουβάτο, το ξεπλένουμε ώστε να φύγουν πολλές βρωμιές. Όπως βλέπετε ήδη έχει αρχίσει να παίρνει ένα καφέ χρώμα. Και κατόπιν το βάζουμε στο κουβά με το σαπουνόνερο και συνεχίζουμε μέχρι να τελειώσουμε όλο το πλήσιμο και ξεπλύνουμε το αυτοκίνητο για τη σαπουνάδα. Πάρουμε 2 πανάκια μικροϊνών, τα διπλώνουμε και με το ένα θα κάνουμε το στέγνομα και το άλλο θα μαζέψουμε τα υπολείμματα του νερού που θα αφήσει, πάντα με οριζόντιες κινήσεις, μιας κατεύθυνσης. Ακολούθως με το άλλο, το στεγνό, θα στεγνώσουμε καλύτερα την επιφάνεια. Κατά αυτόν τον τρόπο θα συνεχίσουμε και θα στεγνώσουμε όλο το αυτοκίνητο, το οποίο είναι βέβαια το σκούπισμα. Το αυτοκίνητό μας θα πρέπει να είναι σε αυτή την κατάσταση αρκετά καθαρό. Και για τελευταίο θα αφήσουμε τις ζάντες να σκουπίσουμε όπως είπαμε, αφού τις έχουμε πρέξει και έχουν βρεχτεί. Παίρνουμε ένα πανάκι και τις σκουπίζουμε. Όπως βλέπουμε έχουν καθαρίσει και αυτές αρκετά καλά. Εντάξει, κάποιες επιπλέον καθίσεις που έχουν γίνει μόνιμες χρειάζονται περαιτέρω καθαρότητα, όπως πρέπει να βγει η ζάντα, να περαστεί πυλό, να γυαλιστεί για να πάμε σε αρχική κατάσταση. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Θα σας δείξω τον κουβά με το νερό, το καθαρό νερό όπως ήταν πριν, που χρησιμοποιούσα για να ξεπλύνω το σφουγγάρι μου. Κοιτάξτε πόσο βρώμικο είναι, πόσο πολύ πιο καθαρό είναι το νερό το οποίο χρησιμοποιούσα για το αυτοκίνητο. Αν χρησιμοποιήσω έναν κουβά, όλο αυτό το νερό θα το ανακύκλωνα πάνω στο αυτοκίνητο, με αποτέλεσμα να δημιουργούνται καρατζουνιές και άλλα κατάλοιπα. Το να αδειάσω για να δείτε. Κοιτάξτε τι βρωμιά υπάρχει. Όλη αυτή θα ήταν πάνω στο αυτοκίνητό μας.